Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να ξεκινήσουμε και στο συγκεκριμένο βίντεο θα κάνω κάποιες ασκήσεις για προφέρμανση, γιατί θέλω να είμαι σίγουρος ότι θα έχω καλά προετοιμασμένο το σώμα μου ώστε να μην τραυματιστώ. Πάμε λοιπόν στην αρχή του στρώματός μας και θα κάνουμε από σκουότ κάθισμα, περπάτημα με τα χέρια στη θέση της σανίδας, θα σφίξω κοιλιά, γλουτούς και καμπούρα στην πλάτη και θα επιστρέψω πάλι από κάθισμα, λυγισμένα πόδια και ρανεύω. Πάμε άλλες 4 φορές. Κατεβαίνω, περπατάω, σφίγγω κοιλιά, γλουτούς, σπρώχνω το έδαφος, επιστρέφω από κάθισμα και ανεβαίνω. Άλλες 2 φορές. Χαμηλώνω, περπατάω, σφίγγω κοιλιά, εισπνοή, εκπνοή, επιστρέφω, λυγίζω πάντα και ανεβαίνω. Ακόμα 1 φορά. Ωραία. Θα μείνω εδώ και θα δουλέψω μερικά shoulder taps. Ακουμπάω με το χέρι μου τον αντίθετο ώμο. Σφίξε κοιλιά, γλουτούς και ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ωραία. Λυγίζω γόνατα, περπατάω όμορφα, πατάω παλάμες και επιστρέφω. Έρχομαι στη θέση μου για να δουλέψω μερικά καθίσματα. Εισπνοή, χαμηλώνω, εκπνοή, ανεβαίνω. Θυμίζω τα γόνατα και τα ισχύα φεύγουν πίσω και ανεβαίνω. Ανοιχτός θώρακας, ίσια πλάτη. Θέλω να βλέπεις τα δάχτυλα των ποδιών σου. Άλλα 4, εκπνέω. 3, φυσάω. Πίσω η γλουτή και στο ανέβασμα μέσα η γλουτή. Άλλα 2 θέλω. Άλλο 1. Τέλεια. Από αυτή τη θέση προσαρμόζω τα πόδια μου ελαφρώς ανοιχτά για να κάνω reverse lunges. Προβολές, ένα πόδι πίσω. Όμορφα σταθερό το ένα πόδι μπροστά. Λυγίζω, επιστρέφω, εισπνέω, εκπνέω. Ίσια πλάτη, δεν πέφτω μπροστά. Χαμηλά η ώμη. Άλλα 4, 4, ανέβηκα. 3, ανέβηκα. 2, 1. Και πάμε λίγο περιφορές χεριών μπροστά. Παίρνω εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα, πίσω. Τέλεια. Και ολοκληρώνω με κάποιες πιέσεις των χεριών ελεύθερα προς τα πάνω και λίγο διαγώνια. 4, 3, 2, 1. Τέλος και το ζέσταμα και πάμε να ξεκινήσουμε με πρώτη μυϊκή ομάδα τους ώμους. Καλή αρχή! Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Χώρισα το βίντεο σε εισαγωγικό, σε προφέρμανση και στις κύριες μυϊκές ομάδες, ούτως ώστε να επιστρέφεις εκεί που θες για να επαναλάβεις το βίντεο 2 έως και 3 φορές και να μην ξαναβλέπεις και ακούς τα εισαγωγικά που λέμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη μυϊκή ομάδα των ώμων. Θα χρησιμοποιήσω τα ελαφρύτερα βαράκια, 10 με 12 επαναλήψεις στην κάθε άσκηση. Έχω επιλέξει 4 ασκήσεις, αυτές που θεωρώ πιο σημαντικές για να πετύχω στο στόχο μου. Υπάρχουν άπειρες ασκήσεις που βοηθάνε σε αυτό. Εγώ επέλεξα αυτές τις 4. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την πρώτη άσκηση και πίεση ώμων. Παίρνω λοιπόν τα ελαφρύτερα βαράκια. Έχω τα πέλματα παράλληλα μεταξύ τους, χαλαρά λίγο τα γόνατα με λίγο πρόσθετη κλίση της λεκάνης, ανοιχτός θώρακας, πίσω το πηγούνι για να είναι ίσια ο αυχένας, πίσω ο αφαλός για να είναι ίσια η μέση, τα βαράκια πάνω από τους ώμους ακριβώς και με απόλυτο έλεγχο και στο ανέβασμα και στο κατέβασμα ξεκινάω τις πιέσεις ώμων παλάμες παράλληλες. Εισπνέω, εκπνέω, ανεβάζω, εισπνέω κάτω, εκπνέω πάνω. Φύγαμε. Και 1, 2, 3, 4. Όποτε αρχίζω να κουράζομαι, βοηθάω λίγο με τα γόνατα, λυγίζοντας και τεντώνοντας πάνω. 6, 7, 8, 9, είτε 10, είτε άλλα 2, 11, 12. Τέλεια. Αυτή είναι η πρώτη άσκηση με απόλυτο έλεγχο. Η δεύτερη άσκηση θα γίνει από καθιστή θέση. Όπως είπα, να είμαστε σε μια σκληρή επιφάνεια ώστε να μην βουλιάζουμε και να κρατάμε τη σπονδυλική στήλη σε όρθια και ίσια θέση, σταθερή. Απομονώνουμε το σώμα μας καθήμενοι, οπότε πάμε να δουλέψουμε arnold press. Τα βαράκια είναι με παλάμες να κοιτούν εμένα, οι αγκώνες στο ύψος του στήθους. Παίρνω εισπνοή εδώ και εκπνέοντας γυρίζω τις παλάμες, κοιτάνε μπροστά και ανεβάζω τα χέρια, πίεση ώμων πάλι. Κατεβάζω με έλεγχο, επιστρέφω μπροστά. 10 με 12 επαναλήψεις, φύγαμε. Φυσάω. 1, εισπνέω. 2, εισπνέω. 3, δεν βουλιάζω. 4, ελέγχω απόλυτα και το ανέβασμα και το κατέβασμα. 5, 6, 7, 8, 9,
10, πίσω λίγο το πηγούνι, 11 και 12. Πάρα πολύ ωραία. Αφήνεις. Εσύ στο ρυθμό σου, αν είμαι λίγο γρήγορος, πήγαινε πιο αργά και θα βρεθούμε στην πορεία. Η τρίτη άσκηση είναι προτάσεις και εκτάσεις εναλλάξ. Εδώ θα μετρήσουμε στο σύνολο 10 με 12 επαναλήψεις. Που σημαίνει ότι ελέγχω το σώμα μου, λυγίζοντας ελαφρώς τα γόνατα, σφιγμένη κοιλιά και κορμός, στην πρόταση μέχρι το ύψος των ώμων τα χέρια, λίγο λυγισμένοι οι αγκώνες, στην έκταση πάλι μέχρι το ύψος των ώμων, λίγο μπροστά όμως σε σχέση με τους ώμους και κάτω. 3, 2, 1, φύγαμε. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Ή όπως σε βολεύει, μπορείς να εκπνεύσεις εδώ, να εισπνεύσεις κάτω, εκπνέεις στο δύσκολο μέρος και κάτω. Έλεγχος. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάρα πολύ ωραία. Σφιχτή λαβή όσο κουράζομαι και ίσια η καρπή μου. Και πάμε για την τελευταία που έχω επιλέξει να είναι κομπηλατική από όρθια θέση. Κολλάω τα βαράκια μεταξύ τους παλάμες σε μένα, τα ανεβάζω ώστε οι αγκώνες να είναι λίγο πιο ψηλά από τους καρπούς μου και κατεβάζω κάτω. Έτοιμοι, φύγαμε. Εισπνέω στο ανέβασμα, εκπνέω στο κατέβασμα ή αντίθετα φυσάω και εισπνέω όπως σε βολεύει. 1, 2, 3, 4, ψηλά το στέρνο, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάρα πολύ ωραία. Δεν θα βάλω άσκηση για να στοχεύσω καλύτερα στην οπίστια μοίρα του ώμου, γιατί έχει υπάρξει βίντεο το προηγούμενο που έχουμε δουλέψει στήθος πλάτη και εκεί όταν δουλεύαμε πλάτη δούλευε και η πίσω μοίρα των ώμων. Οπότε επιλέγω αυτές τις 4 να δουλέψω καλύτερα τους ώμους σε αυτό το βίντεο. Ή θα γυρίσεις το βίντεο των ώμων από την αρχή ή θα κάνεις ένα διάλειμμα και θα πάμε να κάνουμε τα πόδια και μετά αν θέλεις επιστρέφεις ξανά να κάνεις ώμους. Διάλειμμα, νεράκι και πάμε για πόδια. Έτοιμοι λοιπόν για ενδυνάμωση ποδιών και όπως σας έχω επιλέξει τις καλύτερες, τις πιο σημαντικές ασκήσεις. Υπάρχουν άπειρες που στοχεύουν στο ίδιο πράγμα. Εγώ επέλεξα αυτές τις 4 λόγω χρόνου για να μπορώ να κάνω τα πιο βασικά για την ενδυνάμωση της ανάλογης μυϊκής ομάδας. Θα ξεκινήσω με ενδυνάμωση τετρακεφάλου και squat ή θα χρησιμοποιήσω ένα βαράκι κρατώντας το στο θώρακα κοντά μου κολλημένο ή για πιο μεγαλύτερη αντίσταση θα χρησιμοποιήσω και τα 2 βαράκια πάλι πάνω από τους ώμους. Θα χρησιμοποιήσω επίσης για βοήθεια, αν θέλω, τα ελαφρύτερα βαράκια που είχα πριν στους ώμους, ούτως ώστε να τοποθετήσω τις φτέρνες πάνω σε αυτά, γιατί έτσι θα στοχεύσω καλύτερα στους τετρακεφάλους στην μπροστινή μεριά των ποδιών. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πάρα πολύ αργά. Πετάω γλουτούς και ισχύα πίσω, εισπνέω, κατεβαίνω, εκπνέω, ανεβαίνω. Φύγαμε. Εισπνοή, εκπνοή. Πίσω οι γλουτιόστρωμοι φεύγουν τα γόνατα πολύ μπροστά. 2, σφιγμένη οπωσδήποτε η κοιλιά και η μέση. 3, εισπνέω, εκπνέω, 4. Εισπνέω, εκπνέω, 5. Και 6 και 7. Εισπνέω, εκπνέω, 8. Άνοιξε θώρακα, μην καμπουριάζεις, 9. 10. 11, σφίξε κοιλιά στο ανέβασμα. 12. Πάρα πολύ ωραία. Μετά τα squat για τετρακεφάλους μπροστά, πάμε στα Romanian deadlifts. Romanian γιατί δεν θέλω να λυγίσω πολύ τα γόνατά μου. Έτσι λοιπόν, με ολόισια πλάτη έξω το θώρακα, πετάω τους γλουτούς και τα ισχύα πίσω και κατεβαίνω με επικύψη και ανοιχτό θώρακα. Έτσι θα νιώσω τους δικέφαλους μυριαίους και τους γλουτούς να πιάνουν καλύτερα. Στο ανέβασμα, στρίβω στο πλάι τα βαράκια. Ξεκινάμε. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, εκπνέω. Κλασικό deadlift άμα λυγίζω τα γόνατα. Εγώ θέλω Romanian να μην λυγίζω πολύ τα γόνατα. Εδώ και πίσω. 4, φυσάω. Εισπνέω, εκπνέω. Σχολαστικοί είμαστε εδώ στην ίσια πλάτη και στο θώρακα έξω.
Ωραία. Πάμε άλλες 2 φορές. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Εδώ μπορείς να παίξεις με τις αντιστάσεις. Αν έχεις βαρύτερα βαράκια, θα ήταν καλό, βοηθάει πάρα πολύ στο δυναμώσεις και τη μέση σου σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Bulgarian Splits. Όλα ανατολικό μπλοκ όπως ακούτε. Οπότε, εδώ θα χρησιμοποιήσω το σκαμπουδάκι, την καρέκλα μου ή το καναπέ μου για να τοποθετήσω το ένα μου πέλμα κουτεπιέ πάνω στο αντικείμενό μου. Για να βρω ακριβώς την απόσταση μπορώ να κάτσω, να τεντώσω το πόδι στήριξης και εκεί που είναι να σηκωθώ και να βάλω το άλλο στο σκαμπό μου. Όταν θα λυγίζω θα βρω την άρθρωση του αστραγάλου, κουτεπιέ πάντα, και το σώμα θα το ρίξω λίγο μπροστά να δουλέψω καλύτερα και το γλουτό. Εισπνοή χαμηλώνω, εκπνοή ανεβαίνω. Έτοιμοι, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Εισπνέω και εκπνέω. Ισιαπλάτη διαγώνιος, 2 και φυσάω. 3 και φυσάω. Βλέπω το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού. 4, εκπνέω. 5, φυσάω. Αυτή είναι από τις πιο δύσκολες γιατί θέλει πολύ καλή ισορροπία. 6, το πίσω γόνατο πλησιάζει το αντικείμενο. 7, πίσω λοιπόν η γλουτή. 8, 9, 10 και όποιος αντέχει άλλα 2 ή σταματάει να ξεκουραστεί. 11, 12. Τέλεια. Πάμε να αλλάξουμε πόδι. Εγώ αλλάζω μεριά. Έτσι, για να υπάρχει ποικιλία και καλή οπτική. Αφού είχαμε το αριστερό μπροστά, τώρα το δεξί. Δίνω όθηση. Ανεβάζω. Μην μπερδευτείς και κάνεις το ίδιο πόδι επειδή άλλαξα μεριά. Προσέχεις και έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Εισπνέω και εκπνέω 1. Εισπνέω, σφιχτή κοιλιά 2, δεν καμπουριάζω. Παρόλο που σκύβω μπροστά, 3, 4, 5, 6, 7, 8, δυνατό πέλμα, η φτέρνα πιέζει κάθετα το έδαφος. 9, 10, δεν λυγίζω αγώνες στο ανέβασμα, 11, δεν τραβάω τα βαράκια προς τα πάνω. 12. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε για την τελευταία άσκηση που είναι hip thrusters. Εδώ θα ξαπλώσω στο στρώμα μου, ύπτια κατάκληση, βοηθάω, κατεβαίνω με ηρεμία να την χτυπήσω, βάζω τα βάρακια στα ισχύα μου, ανοίγω τα πέλματά μου, είτε προς τα έξω οι μύτες των ποδιών και λίγο ανοιχτά τα γόνατα, είστε ίσια για να δουλέψω καλύτερα το μίσονα γλουτέο. Μακριά σπονδυλική στήλη, ανοιχτός θώρακας, ανεβαίνω στην κοκκίλια μέση και κατεβαίνω με έλεγχο. Φύγαμε. 1 και κάτω. 2 και κάτω. 3 και κάτω. Μέσα από τα πλευρά φυσάω. 4, 5, μακρύς λαιμός. Ομοπλάτες πατάμε κάτω. 6, φυσάω. 7, 8, 9, 10, 11, μακραίνουν τα γόνατα. 12, προς τα απέναντι, προς τα πέρα και μένω πάνω. Εδώ, αν αντέχεις ακόμα και θες κάτι περισσότερο, δούλεψε και μικρότερα, αλλά χωρίς να βιάζεσαι ποιοτικά. Δηλαδή, σφίγγω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, σφίξε καλά, 8, 9, 10, 11 και κράτα 12. Πάρα πολύ ωραία. Αν έχεις και λάστιχο, μικρό κλειστό, το βάζεις και λίγο πάνω από τα γόνατα και δουλεύεις έξτρα, ή μπορείς να κάνεις και άνοιγμα ταυτόχρονα με το ανέβασμα της λεκάνης στα γόνατα, κλείσιμο κατέβασμα. Δουλεύει εκπληκτικά. Λοιπόν, μπορείς να επαναλάβεις το βίντεο 2 έως 3 φορές αν υπάρχει χρόνος. Και πίστεψέ με, θα κάνεις πολύ καλή δουλειά και θα δουλέψεις πάρα πολύ καλά στο στόχο σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γράψτε μου στα σχόλια να ξέρω τι γίνεται, πόσο φαίνονται τα προγράμματά μου. Μοιράσου με φίλους, κάνε εγγραφή, καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος τα βίντεο που ανεβάζω. Θα χαρώ να σε δω σε ένα επόμενο βίντεο. Μπράβο για την προσπάθειά σου. Καλή επιτυχία.